Καλησπέρα, θα ήθελα να παραγγείλω έναν. Άστο. Βεβαίως, τι καφεδάκι θα θέλατε? Και να σε πω, θα καταλάβεις. Τι εννοείτε? Τι να εννοώ, είσαι. Μικρή? Όχι, είσαι. Καινούρια στη δουλειά? Είσαι γυναίκα. Εγώ θα σου ζητάω ένα φρέντο σκέτο και εσύ θα μου λες να βάλω μέσα κάνα σιρόπι καραμέλα. Ναι, έχετε δίκιο. Απλά ενδεικτικά, αν θέλετε, ελάτε να σας κάνω ένα καπουτσίνο. Ο καλός καφές, αγοράκι μου, θέλει τέχνη. Όλα ξεκινάνε από την άλεση. 18 γραμμάρια ακριβώς. Και τώρα περνάμε στην εκχύληση. Το extraction window πρέπει να είναι 25 με 30 δευτερόλεπτα για μια balanced εκχύληση. Δηλαδή λίγο παραπάνω από όσο αντέχεις εσύ στο κρεβάτι. Και τώρα ξεκινάει η τέχνη. Αφρόγαλο, μεγάλα 3,5% και καλύτερη πρωτεϊνική σταθερότητα. Texturing phase. Βυθίζεις αλαφρά το ακροφύσιο για να δημιουργηθεί κυκλονική ειδήνη που σπάζει τις φυσαλίδες και δίνει micro texture. Και παίρνεις αυτό το αποτέλεσμα. Μήπως μπορούμε να βάλουμε λίγο σιροπάκι από πάνω? Ναι, φυσικά. Έχουμε καραμέλα, φουντούκι, κανέλα, βανίλια, σοκολάτα, μπανάνα, τσιχλόφουσκα. Ναι, εσείς οι γυναίκες ξέρετε από αυτά. Βασικά θα το πιω έτσι, εντάξει.